Γεια σας, εδώ ο Λουκάς από το Greek Νέα. Πριν να ξεκινήσουμε στο επόμενο βίντεο, θα σας παρακαλούσα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, πατώντας εγγραφή και μετά το κουδουνάκι και όλες. Άμα έχετε καμία ερώτηση όσον αφορά τη τεχνολογία, μπείτε greekpavlanea.com, πατάμε πώς να. Αν δεν βρίσκουμε την ερώτηση εδώ που έχουν κάνει και οι άλλοι, τότε πατάμε κάνε μια ερώτηση. Εδώ γράφουμε την ερώτηση και κάνουμε μια περιγραφή τι προβλήματα ή τι θέλουμε να μάθουμε σχετικά με την ερώτηση που έχουμε. Και μετά κάνουμε κλικ εδώ, πατάμε που λέει I'm not bot και υποβολή ερωτήσεις. Πάμε τώρα με το επόμενο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, αγαπητοί φίλοι, θα δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε το σφάλμα που το laptop ή το notebook Asus δεν γνωρίζει το σκληρό δίσκο. Όπως βλέπετε έχω ένα notebook Asus, για την ακρίβεια είναι το S510U. Όπως βλέπετε όταν το ανοίγουμε δεν γνωρίζει τον σκληρό δίσκο και μπαίνει σε BIOS. Και όπως βλέπετε εδώ στα storage το γνωρίζει σαν σκληρό δίσκο. Δεν είναι ότι δεν έχει σκληρό δίσκο μέσα, έχει μέσα, απλά δεν το γνωρίζει σαν για να κάνει boot, εκκίνηση. Και όταν πατάμε εδώ το boot menu, μας βγάζει το μήνυμα ότι the system cannot find any bootable device. Πώς διορθώνεται αυτό τώρα? Πάμε advanced mode, πάμε εδώ στο boot. Στην αρχή δοκιμάζουμε μια αυτό, από αν είναι disable το κάνουμε enable και πατάμε το, όπως λέει εδώ, το F10. Yes. Κάνουμε μια δοκιμή. Αν μπαίνει πάλι στο BIOS, πάει να πει ότι δεν διορθώθηκε. Πάμε πάλι Advanced. Πάμε Security. Κατεβαίνουμε κάτω. Και εδώ που γράφει Secure Boot, πρέπει να Secure Boot Control να το απενεργοποιήσουμε. Disable. Πάμε boot, συγγνώμη. Πρέπει να ενεργοποιήσουμε και αυτό. Enable. Save and exit. Save change. Yes. Ή πατάμε απλά το F10 και το πρόβλημα λύθηκε. Να το τσεκάρουμε. Οκ, αυτό ήτανε. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή εδώ στο κανάλι μας, στο YouTube, να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα greekpavlanea.com. Γεια σας.